Κόμις μου. Γεια σου, bro. Τους πυροβολήσουμε. Θα τους κάνουμε πιου-πιου. Είχαμε, οκ. Έφυγε ο Χόμι. Πού έφυγα, εδώ είμαι. Play left. Α, δεν έφυγες. Θα νικήσουμε, ρε. Ρε. This side ένας. Μπανάνα! Οκ. Let me... Δεν έδωσε κάποιον άλλο, δεν έδωσε Στή. Στο μόδο να έχεις αυτό. Ωραία, μάλλον. Πέρασε αυτό να πάει. Τι κάνεις, είσαι σοβαρός, ρε μαλάκα. Τον είδες. This side ένας. Μπανάνα! Γεια σου, bastard skags. Γεια σου, Steb. Τι να κάνει. Τον έχω! Στέφανε, θες το smoke! Κανονικά δεν κάνει καθόλου. Τι έκανες, ρε. Μ' και Στεφ! Δεν θα φύγει ποτέ από εκεί! Απλά να μην ξανακόλλησε αυτός μόνο. Πώς γίνεται. Τους Είναι καλό. νικάμε! Θα έπρεπε να Κάνεις τους ρε βάλω. μαλάκα. Τα πάω όλα απλά. Μην το γιατί είσαι από πίσω μου. We had Conce. Ο Μίλτος υπάρχει. Δεν ξέρω τι κάνει. Τα έχει πάθει εδώ. Είναι απλώς από πίσω. Γιατί μπεϊτάρεις ρε μαλάκα, μην είσαι αυτιστικός. Τέλος. Μπανάνα! Με ρωτήσεις special. Pizza special! Πω, κρύβεται κάτω στο site. Έλα ρε μαλάκα, γκέι. Ποιος πήρε το κολαράκι τώρα, Αντρέα? Εγώ να τσικάρω και αυτό, αλλά... Βλέπω! Γιατί μόνο σε μένα το μόντελ φαινόταν αυτιστικό. Ανδρέα, δες αυτό. Look at this man. Μη το πετάω τώρα, πάρ' το. Έχω το κλάιν. I will give you back, man, don't worry. Ω, νο, νομίζω το πέταξα στο map. Τι... Πες speed του 50. Κάτσε, έπεσε όντως έξω από το ναι. map. Ναι, έπεσε. Αμά. Το μεταξύ Take έκανε this, man. bounce. Πού είναι, πού είναι. This, take this. Έφυγε, ρε. Παίξτε το game. Μπορεί να... Παίξτε το Ω, ζωή. μπορεί να μπορούμε να την άξουμε. Λέει Ω, ο το 4 βλέπω. kill boy. Το έχεις. Έχω χάσει και τα μισά rounds. Oh no. Τα μισά. Τώρα το διώχνω πιο μακριά. Fuck it, let's go. Πάω εγώ B. Ήρθε η ώρα, Αντρέα, ελπίζω να έχεις έτοιμο το πενάκι. Σχεδόν. Τσέκαρε. Υπερσπασμός. Έξτρα υπερσπασμός. Why is this working? Why is this working? Why is it not dead yet? Πώς δεν πήρε Έξτρα καν. υπερσπασμός. Περιμένουμε τώρα. This side ένας. Εγώ το πέταξα αυτό. Δεν ακούγεται, ρε μαλάκα, παρέλας. Έχουν κάνει τη Volt σε Silver One matchmaking για κάποιο λόγο. In disguise. Check this meter. Έλα εδώ να το κερδίσουμε. Γι' αυτό πήρα και αυτό το super wow όπλο. Ρίξτε utility στο Πάμε. banana ρε μαλάκι.
Ναι, δεν θα λείψει. Ουα! Ναι, Στεφ, πάμε απ' έξω. Δεν παίζει να είναι μπανά. Side. Σμόκαρα τέτοιο. Σμόκαρα με. Μείον 90 HP ένας Ναι, mob. ναι. Kinda. Ωραία, κράτα Μην αυτό το πικάρετε, κρατήστε crossfire. τα sides, κρατήστε τα sides. Ναι, ισχύει, please. Just stay. Κοίτα long, κοιτάω ups. Short δεν βλέπω. Τα γραφικά. Ένα στο mid. Nice. Να φύγω από B. Μπορεί να έρθουν από πίσω σας. Ναι, ναι, City. προσχίστε. Mid ακούω, mid. Πρόσεχε Op. και το city λίγο. Ένα ops στο Κοιτάει ο mid. Χρήστος. Σμόκαραν το long. Ένα στο short. Μόνο. Fuck! Δύο. Και ένα sub Έριξα νομίζω. molotov. No! Ups dead. Nice. Έρχομαι από την εκεί. Ω, τελευταίος είναι μπανάνα. Πηγαίνει mid, πηγαίνει mid. Μην πεθάνετε, please. Please. Έχει AK εδώ. Χρήστο, πάρ' το εκεί. Φαίνομαι Bro, τώρα. άμα το κάνεις σωστά δεν ακούγεσαι όταν χορπηδάς. Ακούγεται πάρα πολύ λίγο. Και όταν θες να σταματήσεις, άμα το κάνεις επίσης σωστά, δεν ακούγεσαι ότι σταματάς. Ποιος είμαι, ο Inventor? Α. Concentrate, one more round. Πάω εγώ B, ας πάει κάποιος άλλος A. Τι πάνε. Τώρα θα δεις τον Inventor και τα jumps του. Ρίξε τέτοιο, ρίξε γαμμένα nades, please. Ρίχνουμε. Όχι πάνω μου ρε μαλάκα. Λάγκα ρε! Ένα σε μπουστάρω. What? Τι? What? Γάμισε το. Σμόκαρα στη. Φλασάρα. Εγώ φλεσάρω. Είναι τέρμα αριστερά. Πώς. Nice. Πετάω smoke. Δεν ξέρω που είναι, δεν I'm ξέρω που scared. είναι. Ψάρε. Είναι από Πίσω, πίσω. πίσω. Ψάρε. Είναι ένας mid. Τι κάνεις. Δεν είχα σφαίρες, κάνεις? δεν είχα σφαίρες. Τι γίνεται, hello? Είναι B. Είναι B. Είσαι σε smoke. Είναι στο pool. Δεξιά σου μέσα. Και μπανάνα. Μπανάνα. Αυτό είναι που βλέπω. Όχι. Dark και μπανάνα. Dark, όχι γάμο το σπίτι. Fucking hell, bro. Nice try. Αυτό ήταν πολύ sad. Μαλάκα, Άμα δεν έχανε 27 rounds θα νικούσαμε. στο τελευταίο round. Ο γαμμένος Μίλτος και ο Μίτε, legit. Ο Μίλτος μου σκάσε half HP. Δεν Εγώ ανέβηκε ποτέ στο boost. Τι θέλεις να Ο κάνω, Μίτε μαλάκα. άφησε τον άλλο να περάσει. Στο τελευταίο γιατί game τον καταράστηκε έκανε knife. Bro, ήταν, ο μπήκαμε Δίας, στο bro. smoke. Πίστο, Πρώτα, δεν έχει πρώτα μου λάγκαρε και μετά Κάποιος. ήμουν μέσα στο μαύρο στην Άβυσσο. Ήταν όλα μαύρα, δεν έβλεπα. Στο λέει diffuse και deniers εδώ μεταξύ. Πνίγαμε κάθε round. Diffuse Yeah, kid is not best. Τώρα θα έρθουν B και τους λιολιώσω, φίλε μου. Λιολιώσω. Λιολιώσω, δες 1, 2, 3 θα καούνε. Oh. One is dead. Two is dead. Ναι. Ένα είναι Oh, sorry. Smoke. Throwing flashbang. Laying down smoke. Oh, γιατί κοιτάω το φλάσμα. Three is dead. Four is dead.
Ω, δεξιά, δεξιά. Ναι! Εκεί!